Γεια σας! Όπως σας υποσχέθηκα, θα κάνουμε ένα βιντεάκι για την ασυμμετρία στον κορμό βρέφους. Οκ. Λοιπόν, παρακολουθείτε. Τώρα υποτίθεται ότι αυτό είναι το μωρό μας. Οκ. Είμαστε καθιστοί στο κρεβάτι, στο καναπέ μας, οπουδήποτε. Λοιπόν, έχουμε το μωρό μας ανάμεσα στα πόδια μας καθισμένο, έτσι ώστε ο κορμός του και το κεφάλι να είναι ευθιασμένο σε σχέση με την μέση γραμμή του σώματος, οπότε δουλεύουμε, ανεβάζω και κατεβάζω το ένα μου και το άλλο μου πόδι, εντάξει, και αυτό έχει να κάνει με το πώς προσαρμόζεται το κεφάλι του παιδιού σε σχέση με τον κορμό. Όσο λοιπόν αλλάζω τη λεκάνη, τόσο το μωρό θα πρέπει να προσαρμόζεται σε τέτοιο επίπεδο, δηλαδή να κάνει μια μικρή στροφή μπροστά και να πηγαίνει να κάνει αυτό. Ανεβαίνω από εκεί, όπως κάνω εγώ το δικό μου το σώμα. Αυτό θα πρέπει να γίνεται και στον κορμό και το κεφάλι του παιδιού. Με τα χέρια σας είναι οδηγοί της κίνησης. Δηλαδή, δουλεύετε και αλλάζετε τον κορμό σε σχέση με τα χέρια. Εντάξει, τα χέρια μας δουλεύουν σε επίπεδο τέτοιο, έτσι ώστε να μπορούμε να αλλάξουμε τη λεκάνη, τον κορμό και την νομική ζώνη και το κεφάλι να προσαρμοστεί, έτσι ώστε να αλλάξω και την κατανομή του βάρους. Τώρα, σε παιδάκια που έχω περισσότερο δεξιά σύσπαση, δηλαδή αν ο κορμός είναι έτσι, συνήθως, η πλειοψηφία των κινήσεων θα πρέπει να είναι λίγο περισσότερο προς τα εδώ σε επιμήκυνση, γιατί εδώ μιλάμε για μια δυναμική επιμήκυνση, εντάξει. Άρα, όχι πάρα πολύ, ένα 60-40 σε επίπεδο από εδώ στην δεξιά ασυμμετρία και το αντίθετο αν είναι η αριστερή ασυμμετρία του κορμού, οπότε αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Τώρα, στην επόμενη άσκηση, θέλω να κάθεστε, μπροστά είναι το μωράκι σας, εσείς είστε σε ευρεία θέση όπως και το παιδί στο πάτωμα, εντάξει, και το ένα ποδαράκι λυγίζει προς τα μέσα, όπως το βλέπετε εδώ, και το άλλο ποδαράκι είναι προς τα έξω, προσοχή, έτσι ώστε τα πόδια να κοιτάνε τα δάχτυλα προς τα έξω. Μην είναι έτσι, τα δάχτυλα κάνουν εσωστροφή. Αυτό είναι το φυσιολογικό, άρα και εδώ πέρα στα πόδια των παιδιών πρέπει να το έχουμε αυτό και σε μεγαλύτερα παιδάκια μπορούμε να πάμε, δηλαδή μετά τον τρίτο, τέταρτο μήνα, μπορούμε να κάνουμε και αυτή την κίνηση, δηλαδή να παίξουμε ασύμμετρα, με το ένα χέρι να σταθεροποιεί το βάρος και το άλλο χέρι να μπορεί να παίξει με ένα παιχνιδάκι μπροστά. Κάνουμε και από τη μία πλευρά και από την άλλη το ίδιο. Η μία πλευρά του σώματος, εάν αυτή είναι η ασύμμετρή μας, έχουμε υποθέσει ότι δεξιά έχουμε την ασυμμετρία, αυτό που παίρνει βάρος συνήθως κάνει την επιμήκυνση, εντάξει. Άρα από εδώ μεριά με λυγισμένο το πόδι θα είναι πάλι το 60% των περιπτώσεων της άσκησης. Στην αντίθετη περίπτωση το πάμε από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, η άλλη άσκηση και από εδώ δηλαδή και από εδώ, έτσι. Η άλλη άσκηση είναι πλάγιο κάθισμα, πλάγιο κάθισμα, μαζεύουμε τα ποδαράκια έτσι ώστε να καθίσει το μωρό μας έτσι, εντάξει. Αυτή είναι η θέση των ποδιών και από εδώ δουλεύουμε με χέρια μπροστά, σαν να θέλει να πάει σε τετραποδική, εντάξει. Και αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή θέση όπου οργανώνουμε στροφές μεταξύ ομικής ζώνης λεκάνης και επίπεδο ασύμμετρης φόρτισης στη λεκάνη σε σχέση με τον κορμό. Και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Πάντα ό,τι δείχνω σας έχω πει ότι θα είναι και από τις δύο πλευρές. Στα γόνατα, μία θέση η οποία είναι πάρα πολύ ωραία, εντάξει, και παίζει το μωρό και επίσης έχει μπροστά ένα παιχνιδάκι, τραπεζάκι, οτιδήποτε ή ακόμα και το πόδι σας, το οποίο θα είναι η υποστήριξη του κορμού. Το άλλο πόδι μπορεί να υποστηρίζει λίγο τη θέση της λεκάνης, δεν πατάω τα πόδια, απλά υποστηρίζω λίγο τη λεκάνη από πίσω, έτσι ώστε, θα σας δείξω το χέρι μου, έτσι ώστε αυτό
να συμβαίνει εδώ, στη λεκάνη δηλαδή, λίγο προς τα εμπρός, έτσι ώστε να μην έχουμε αυτό, ναι, τι λέει και το μωρό, λοιπόν, να μην έχουμε αυτό, αλλά να είμαστε εκεί, εντάξει, αυτό δεν το θέλουμε, γιατί κάνει αυτόματα έκταση και ο κορμός και το κεφάλι. Δεν θέλουμε αυτή τη θέση, θέλουμε ευθυτενή τον κορμό, σε αυτή την γονιπετή θέση, εντάξει. Και από αυτή τη θέση μπορείτε να δώσετε ημιγονάτισμα, εντάξει. Δηλαδή, να βοηθήσετε το ποδαράκι να βγει μπροστά, σταθεροποιούμε πάρα πολύ ωραία τη λεκάνη πάλι με το δικό μας πόδι και βάζουμε λίγο βάρος στο πόδι μας, λίγο, ίσα ίσα δηλαδή να σταθεροποιηθεί το κάτω πόδι, αυτό το πόδι σε γονάτισμα και η λεκάνη να έρχεται μπροστά. Έτσι ώστε σε γονιπετή θέση να κάνουμε αυτή την κίνηση. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία άσκηση με ένα τραπεζάκι μπροστά από αυτά τα χαμηλά που έχουμε πάρα πολλά παιχνίδια. Μπορούμε να δώσουμε παιχνίδι μπροστά στο παιδί και να ασχοληθεί. Πιο πρώιμη κίνηση, αλλά πάρα πολύ ωραία, είναι σε πλάγια κατάκληση. Το παιδί παίζει και δίνουμε λίγο από τη λεκάνη και από την νομική ζώνη μία διευκόλυνση να πάρουμε λίγο κάμψη, πλάγια, εντάξει, και λίγο στροφή. Αυτή είναι μετά η όριμη καθιστή, δηλαδή εμείς ως ενήλικες έτσι θα σηκωθούμε όρθιοι, καθιστή, συγγνώμη. Αλλά ουσιαστικά αυτό είναι ακόμα πάρα πολύ πρώιμο. Μας βοηθάει όμως στις ασύμμετρες φορτίσεις, έτσι ώστε να μην έχουμε ασύμμετρη δραστηριότητα του κορμού μονόπλευρα. Θέλουμε ασύμμετρη δραστηριότητα αμφίπλευρα, και από τη μία πλευρά και από την άλλη το ίδιο. Και εδώ θα προσέξετε το κεφάλι να ακολουθεί την πορεία του σώματος. Εάν δεν το κάνει, βοηθάτε λίγο με το χέρι σας από κάτω, έτσι ώστε το ένα χέρι κάνει την κίνηση από τον κορμό και το άλλο βοηθάει έτσι ώστε να έρθει προς τα επάνω το κεφάλι και να ακολουθήσει την κίνηση του κορμού. Ουσιαστικά στην ανάπτυξη το κεφάλι οδηγεί την κίνηση του κορμού, αλλά όταν υπάρχουν ασυμμετρίες και πολλές φορές αποκλίσεις στην κίνηση, το κεφάλι μπορεί να παρασύρει τον κορμό προς τα κάτω. Οπότε τι κάνουμε, αλλάζουμε την κατεύθυνση της κεφαλής έτσι ώστε να βοηθηθεί η κίνηση να γίνει πιο ομαλή και πιο φυσιολογική προς τα επάνω. Εντάξει. Λοιπόν, σε μεγαλύτερα παιδιά θα μπορείτε να βάλετε λίγο μπροστά ένα τραπεζάκι, να βάλετε το παιδί μπροστά στο τραπεζάκι να είναι όρθιο, προσέχουμε έτσι ώστε η λεκάνη να είναι ευθιασμένη, εντάξει, και παίζοντας το παιδί μπορούμε να κάνουμε μονοποδικές ασκήσεις, δηλαδή αφήνουμε το ένα ποδαράκι κάτω, το άλλο ποδαράκι ψηλά, το ένα ποδαράκι κάτω, το άλλο ποδαράκι ψηλά και θα σας το δείξω μπροστά, έτσι ώστε εγώ είμαι από πίσω από το παιδί, εντάξει. Βάζω το παιδί να παίζει μπροστά και κρατάω το ένα πόδι πληγισμένο και το άλλο τεντωμένο, έτσι ώστε να παίρνει βάρος, να αλλάξει μια το ένα, μια το άλλο ποδαράκι. Καθιστεί μπροστά μας, σαν να είναι σε σκαμνάκι, το πόδι σας παίζει το ρόλο από το σκαμνάκι, το βάζετε το παιδί να σταθεροποιηθεί. Εδώ θέλω να προσέχετε πάρα πολύ το πώς παίρνουν βάρος τα πέλματα. Δηλαδή, το πέλμα δεν θέλω να πατάει προς τα μέσα, δεν θέλω να πατάει πολύ προς τα έξω. Το πέλμα πατάει όπως θα πατούσε φυσιολογικά με την ποδική καμάρα. Δηλαδή, έχει μία τάση να πατάει λίγο προς τα έξω και όχι καθόλου σε βλεσά ούτε σε ρεβά. Είναι ευθιασμένο και παίρνει βάρος εκεί. Εντάξει. Έχετε το στο μυαλό σας, είναι πάρα πολύ εύκολη άσκηση, δεν κάνετε τίποτα, απλά βάζετε λίγο βάρος μπροστά στο παιδί, σαν να θέλετε να σηκωθεί, μπορείτε να δώσετε και λίγο μία όθηση με το πόδι σας, σαν να θέλετε να το σηκώσετε προς τα πάνω, χωρίς όμως να σηκωθεί και αυτό δίνει βάρος προς τα εμπρός. Είναι πάρα πολύ ωραία άσκηση, θυμηθείτε τι σας έχω πει σε προηγούμενα βίντεο, πώς κρατάτε σωστά τα παιδιά σας, είναι πάρα πολύ ωραία γυμναστική και πάρα πολύ οργανώνει την κίνησή τους ακόμα και χωρίς άσκηση. Εντάξει, θυμηθείτε τα, αν δεν τα έχετε δει, βρείτε τα και σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, νομίζω βοηθηθήκατε
κάντε τις ασκησούλες και θα πάνε όλα καλά. Γεια σας!